Μάλιστα. Επιτέλους. Η χαμένη πολιτεία του Τσικαμπού. Αισθάνεσαι τις δυνάμεις του κακού, αδελφούλα. Θα έλεγα και κάτι παραπάνω. Σύντομα οι δυνάμεις αυτές θα είναι δικές μας. Μα τι είναι τούτο? Ο Δράκομελ! Σας ευχαριστώ, αδελφούλες, για τον κόπο που κάνατε να με φέρετε ως εδώ. Και τώρα θα πάρω τη σκούπα σας. Α, ναι, και το καλαθάκι με τα μικρά μπλε καλικατσαράκια για παρέα. Τώρα μάλιστα. Όλα τα είχαμε, αυτός ο απέσιος μας έλειπε. Εμπρός, Ψιψινέλ, έλα να πετάξουμε μαζί στη χαμένη πολιτεία του Τσικαμπούμ και να πάρουμε το σκύπτρο μου. Εμπρός, λοιπόν, καλή μου σκούπα. Είπα εμπρός, λοιπόν, καλή μου σκούπα, δεν ακούς? Είναι κουφί! Μη, κατέβα κάτω, είπα. Κατέβα κάτω, καλέ. Κάτω. Κάτω. Στα τσακίδια να πάει. Όμως λυπάμαι λίγο τα μπλε καλικατζαράκια. Άρα θα άσπασε κανένα πλευρό. Νομίζω να το μαζέψουνε με το κουταλάκι. Τώρα να φτιάξουμε μια καινούργια σκούπα. Και να πάμε να πάρουμε το σκύπτρο μας. Τρομπάκια μου, είσαστε καλά? Πού είσαστε? Εδώ, Παπαστρούμφ. Όλοι οι παρόντες όλοι και αυλαβείς. Όλοι εκτός από το σκουντούφλι όπως συνήθως. Εδώ είμαι, Παπαστρούμφ. Εδώ είσαι. Μα τότε... Κι εγώ εδώ είμαι, Παπαστρούμ. Από εδώ, παιδιά, γρήγορα. Απάνω τους, Ψιψινέλ. Αέρα! Κάντε τη διαθήκη σας, απέσια στρουμφάκια. Ήρθε η τελευταία σας ώρα. Μια στιγμή. Για έλατε να σας πιάσω. Πού είσαστε, καλέ? Στο ύψος σου, Ψιψινέλ. Κράτησέ τα εκεί πέρα μέχρι να βρω το μάγο του Τσικαμπούμ και να του πάρω το σκύπτρο. Παιδιά, πρέπει να πάρουμε το σκύπτρο πριν από τον Δρακουμέλ. Ναι, μα πώς? Είμαστε παγιδευμένοι. Κοιτάξτε εδώ, αυτή η πέτρα κουνιέται. Γρήγορα, δώστε όλοι ένα χεράκι. Μπράβο, Προκόπη. Στρουφάκια, πού πήγατε? Είμαι σίγουρος πως το σατανικό σκύπτρο είναι κάπου εδώ πέρα. Πού θα μου πάει? Θα γίνει δικό μου, δικό μου. Δεν νομίζω πως το σκύπτρο είναι σε αυτό το πάτωμα. Εμπρός, πάμε. Τι υπάρχει εκεί μέσα, Παπαστρούμφ? Δεν είσαι περίεργος, δεν είσαι? Πάμε να ρίξουμε μια ματιά, πάμε. Πρόσεχε, Ζουζούνι. Αισθάνομαι τη δύναμη του κακού σε αυτό το δωμάτιο. Ναι, καλέ, αφού εγώ ανατρίχιασα. Κι εγώ. Μου τη δίνουν οι ανατριχίλες. Θα μπω πρώτος και ακολουθήστε με. Εντάξει, Παπαστρούμφ. Δεν μου αρέσει αυτό το μέρος. Μου τη δίνει αυτό το μέρος. Κοιτάξτε, αυτός πρέπει να είναι ο θησαυρός του μεγάλου μάγου του Τσικαμπούμ. Μα πού πήγαινε, πού κρύφτηκε? Νομίζω πως εδώ πάνω βρήκα την απάντηση, παιδιά μου. Ο μάγος του Τσικαμπούμ έγινε σκόνη από το ίδιο το σκύπτρο που έφτιαξε. Σκόνη! Ναι, σύμφωνα με τις σημειώσεις που κρατούσε, το σκύπτρο είχε τόση σατανική δύναμη που το ίδιος δεν μπορούσε να το ελέγξει. Πολύ φοβάμαι πως το πρώτο του πείραμα με αυτό το σκύπτρο ήταν και το τελευταίο του. Μόλις που πρόλαβε να το βάλει πίσω στο κουτί. Ποιο? Αυτό το κουτί? Ζουζούνι, μην το αγγίσεις! Παπαστρούμφ! Καταλαβαίνεις τι έκανε, Ζουζούνι? Τι σου ήρθε να χώσεις πάλι τη μύτη σου σε ξένα χωράφια, Δεν το ήθελα, Παπαστρούμφ. Δεν θα το ξανακάνω, στο υπόσχομαι. Πολύ έργα για δάκρυα. Ο Παπαστρούμφ ξόφλησε και το ίδιο κι εσείς, μόλις πάρω το σκύπτρο μου. Ας το κάτω, Δράκουμελ. Είναι δικό μας. Τι λέτε, καλέ, δικό μου είναι. Δικό μας. Θα μου το πληρώσετε αυτά, απέσιες μάγισσες. Πρόσεχε πως μιλάς. Θα έλεγα και κάτι παραπάνω. Δεν πρέπει να τις αφήσουμε να πάρουν το σκύπτρο. Εμπρός, να εκδικηθούμε για τον Παπαστρούμφ. Ναι! Πάμε, παιδιά, για τον Παπαστρούμφ. Να πάρουμε τη σκούπα των αδελφών Νταντά.
τη σκούπα! Τα μπλε καλικατζαράκια! Μας πάρουν το σκύπτρο μας. Γυρίστε πίσω, απέσαι στρουφάκια. Πρέπει να απολαβούμε από το σκύπτρο του κακού για πάντα. Πριν μας καταστρέψει όλους μας. Αχ, δεν θα τα καταφέρουμε ποτέ. Όπως πρέπει. Πρόξτε κι άλλο. Τα καταφέραμε! Ο Μπαμπαστρούμφ θα ήταν περήφανος για μας. Μα είμαι περήφανος για σας. Μπαμπαστρούμφ. Είσαι ζωντανός. Ναι, χάρη σε εσάς και τη δύναμη της αγάπης. Καταστρέφοντας το σκύπτρο λύθηκαν και όλα τα μάγια. Μα πρέπει να φύγουμε αμέσως, γιατί οι δυνάμεις του κακού θα μας εκδικηθούνε. Εσείς φταίτε για όλα. Πάει το σκύπτρο, πάνε και τα στρουφάκια. Εσύ φταίς ανίκανε! Θα σε μεταμορφώσουμε σε ποντίκι. Ποντίκι, γιατί όχι. Μ' αρέσουν τα Mickey Mouse. Γρήγορα καλά μου στρουφάκια. Μη φεύγεις απέσιε μάτια! Θα έλεγα και κάτι παραπάνω, ανεπρόκοπε. Έλα εδώ! Έτσι, αυτό ήταν το τέλος του σατανικού σκύπτρου του Τσικαμπούμ. Και μια ευκαιρία να ξαναβρεθούν μερικά αδέρφια. Βοήθεια! Βοήθεια! Σταματήστε! Μη βοήθεια! Θα σε πάμε! Πάμε, δεν θέλω! Δεν θέλω! Όχι! Σταματήστε! Σταματήστε! Η περιέργειά σου, Ζουζούνι, λίγο έλειψε να μας εξαφανίσει. Ναι, αλλά δεν εξαφανιστήκαμε, εδώ είμαστε ακόμη. Και θα συνεχίσουμε για πολύ πολύ καιρό ακόμη, αν δεν κάνω λάθος. Έτσι δεν είναι, παιδιά? Ναι, αυτό εννοείται, σπιρτούλη μου. Α, ωραία, τώρα ησύχασα. Γιατί εμένα προσωπικά μου αρέσει πολύ η εκπομπή μας. Γιατί μου δίνει την ευκαιρία να δείξω το ασύγκριτο υποκριτικό μου ταλέντο, καθώς και τις ρητορικές μου ικανότητες. Και ήθελα να σας πω... τώρα είμαι κι εγώ περίεργος, γιατί το κάνανε αυτό?